λόγος αλφα, ο ερχομός. Τα ξεδιάλυτα σκοτάδια τα χαράζει μια λιγνή λευκότη, νυχτοφέρνοντας και αυτή. Και ήτανε του νου μου η πρώτη χαραυγή. Και ήταν ώρα μελιχρότατη, και ήτανε χυμένο λόγυρα κάτι πιο χαϊδευτικό και από τα αεράκι, όταν έρχεται γιωμάτο από τα μπάλσαμα πρωινά των ολοπράσινων πευκόνων και από τα αεράκι. Και ήταν πέρα κάπου σε μια γη, σε πηγή λαών και χρόνων, και ήτανε στη Θράκη. Και ήταν όπου κόσμοι αντίμαχοι με την ίδια νερωτόπαθη μανία να αγκαλιάσουνε λαχτάριζαν την πανόρια βοσπορίτισσα τιμία και κατάδαμπρα ντυμένοι καταστάλαζαν και φιλούσανε τα χώματα που τα πόδια της πατούσαν. Σαν ακρίδες πέφταν οι λαοί, μέλισσες εκεί οι λαοί πετούσαν. Και ήτανε η πανόρια δυο γυαλών αφροκάμω την νεράιδα κι ήσουν εσύ η πόλη, ο πόλη. Και ήτανε της γης το περιβόλι και ήταν όπου σε μια δόξα των εθνών ετέριαζαν οι πόλοι και ήταν όπου από τα πέρατα του κόσμου βάρβαροι δυσκολοτέριαστοι στη Ρωμαία των Κωνσταντίνων πολεμούσαν κάτω από το λάβαρο των Ελλήνων. Και από μέσα από τους όχτους των κατάστενων ήταν όλο σαν να φύτρωναν πολιτείες από πράσινο και να βρίζαν συντριβάνια από βλαστάρια και ήτανε οι ανθοί σαν ξωτικά και ήταν ως να χύνονταν από ψηλά σε μαλαματένιες μέσα στέρνες μια βροχή από λιχνητάρια και αντιχτύπαγε και ο ήλιος από τα βουνά τα βυθινιώτικα σε μαγνάβρες και βλαχέρνες και του ήλιου όλα τα φέγγι εκείνες φέγγοντας προς τα ύψη αψήφιστα τραβούσαν. Και από τον κάστρο της Χρυσόπορτες και από τάπαρτα εφταπύρια ως την άκρη στα Σπαρτάς Μαραγδονήσια λεγεώνες τα παλάτια και στρατή τα μοναστήρια. Και ήταν ως να πλέκονταν και ήταν ως να λύνονταν κάποιας μάησας μάγια από πάνω από τους τρούλους και από τα σαράγια και λαμποκοπούσες, ο ψυχή μου, μ' όλους τους ασάλευτους σταυρούς και μαυρολογούσες, ο καρδιά μου, με τα κυπαρίσια. Σε λευκά λιμάνια, ανάρια-ανάρια, αστραπόβολα χελάντια πυργωτά, με τα ορθόπλωρα χαλκόπλαστα λιοντάρια, αργοσάλευτα στα χέρια των κυμάτων, τι ονειρεύεστε, τι αράγματα νικών και θανάτων. Και δεν ήτανε στρατοί πολεμόχαρων αυτοκρατόρων κάτω από τη σκέπη των αητών των ντροπεοφόρων και δεν ήταν ούτε στρατοκόποι σταυροφόροι καβαλιέροι που γοργός πρόξωσε εκεί κάποιο ξαφνισμένο αγέρι και δεν ήταν αμοιράδες πίσω σέρνοντας τα ράπικο και το τούρκικο λογάρι και δεν ήτανε του ολέθρου ξανθοπρόσωποι κουρσάρι. Δεν τους φέρνανε οι αρμάδες από πάγους και βοριάδες σταύρος κηδικούς. Τους δειλούς τραντάζοντας γυαλούς μες στα δρακοντόφαντα μονόξυλα δεν τους φέρανε οι αρμάδες. Και ήταν σαν από μακρότατα και ήταν σαν από μερόνυχτα και από χρόνια πεζοδρόμοι και σαν άχασαν το δρόμο τους και μαζί με αυτό σαν άχασαν λίγο-λίγο και την έγνοια, λίγο-λίγο και τη γνώμη και ύστερα και κάθε μνήμη και ύστερα και κάθε ελπίδα και που δεν κρατούσαν πίσω τους και που μήτε ξάνοιγαν εμπρός μια πατρίδα. Σε φλογέρες γλυκοστέναζαν κρυφούς πόνους λαλιτάδες, ήχοι σκίζονταν και δέρνονταν, ήχοι πλήγωναν από ντέλφια βούκινα ζουρνάδες και βαρυπερνούσαν παρεκεί μέσα από τη στράτα τη λευκή και τον κουρνιαχτό φτερώνοντας θόλωναν ανάρια του βουνού την εικόνα τη γεράνια και βαρυπερνούσαν καραβάνια. Κάπου απότομα την άσματα ξάφνιζαν σαν απαγρίμια και ξεσπούσε στην απλοχωριά και ήτανε σαν να τιμόλευε τη σιγαλιά την Παρθένα μια βλαστήμια. Γέλια αλάλαζαν, δεν ξάνιγες λύσα σαν αφρίσματα ήτανε ή αγξεχήματα χαράς. Πίσω από το πύκνωμα της βατουριάς πόθη ακράτητης ατράπες λάγνα τέριαζαν τομάντεβες με ξαδιάντροπες αγάπες. Κι άλλοι, σαν από μια άσβηστη δίψα που τους είχε κάμει κάποια αχόρταγα στοιχιά, στέκαν άκρη στο ποτάμι, σαν να ριζοβόλησαν εκεί και γυρεύαν το ξεδίψασμα, σκύβοντας με την παλάμη, πότε με το στόμα ολοσκυφτή. Κι άλλοι, από έναν ύπνο που έλεγες είναι αξύπνητος δετή, κοίτονταν όπου τους έδεσε και όπως είχαν βρεθεί και στις χέρσας γη στην αγκαλιά και στα μαλακότατα χορτάρια και είχαν τα σκήνα για κλινάρια, τα στουρνάρια για προσκέφαλα.
και ήτανε στις ακρορεματιές και ήτανε σε όχτους και σε τράφους και ήτανε ως μπαλσαμωμένη και άλλιωτη νεκρή και λυτρωμένη και από πάθια και από τάφους. Και ήτανε σαν να ταξίδευαν πατρικά συντροφιαστή από χάροντα ευεργέτη σε μιαν άλλη αμίλητη ζωή. Ορθοστήλωτες, απόκοτες, μάντισες λαοπλάνες, είχανε τη γη μια σαν ζητιάνες και είχανε τα μάτια σαν αγάλματα και είχανε τα μάτια χωρίς βλέμματα, γιατί λείπαν οι ματιές τους προς μαντέματα δύσκολο ξεδιάλυτα, προς απόσκεπες λείπανε μοίρες. Και στα μεγαλόπρεπα κορμιά τα κουρέλια αεροχημάτιζαν σαν πορφύρες. Και ήταν ιδαρμένοι από κάθε ανεμοτάραμα και ήταν από τα λιοπύρια των ερήμων υψημένοι και τα συντριμμένα ήταν κορμιά από κόπους και από κόπους και ήταν οι ψυχές που πέρασαν άγγιχτες και απαρακάλεστες από τόπους και από τόπους και ήταν μιας άγριας άνοιξης μηνυτάδες διαβατάρικοι μαύρα χελιδόνια και είχαν κελάιδισμα τα ανάθεμα και φωλιές τα καταφρόνια και ήταν όλοι χαλκοπράσινοι και ήταν όλοι αφορισμένοι και οι ερμοσπίτες και οι αλόφιλοι και όλοι πλάνοι κι όλοι ξένοι κι όλοι τους ντρέπεται το φως κι όσοι σαν τους βλέπει μέρα τη φωτόλου στη όψη κρύφτη και ήταν όλοι οι γύφτοι από πέρα πέρασμα για πέρα. Νύχτα ανάβει, νύχτα ολογυρνά έξω και έξω από το λιμάνι, νύχτα σβήνει στα βαθιά νερά σαν από αίμα πυροφάνη. Και ήταν η γερή που ατίναχτο μέγαστρο πελέκι, κάτι πρωταγρήκητο και ωστότε και ανιστόρητο, απ' την άσπρη θάλασσα ως το Δούναβι και ίσα πέρα από τα πόδια του Εφράτη, κρέμουνταν απάνω από τον κόσμο, κάψαλα και στάχτη να τον κάμει. Και λίγο θυμούσε η Ανατολή και έτρεμε και η Δύση σαν καλάμι. Και ήταν η γερή που η πόλη πόρνησε, μετάνιες ξενυχτούσε και τα χέρια της δεμένα τα κρατούσε και καρτέρα για ένα μακελάρι. Και ξολοθρεμός ο μακελάρης, Ρούσι, Νορμανί, Βουλγάρι, Καταλάνι και ο Χριστιανομάχος ο Σαρακινός και ο Ουγγαρέζος ο τεράστιος καβαλάρης πιο απαλά μπροστά του δείχνονταν κάθε μια φυλή, κάθε σεισμός. Και καρτέρα για τον Τούρκο να την πάρει. Και οι γεροί σημείωναν ακόμα φοβερότατα σημεία και δεν έμεινε ένα στόμα που να μην ψιθύριζε χλωμό σοφού κάποιου βασιλιά χρησμό, κάποιου ολέθρου προφητεία. Και έβρεξε βροχή από αίμα και αεροφύτρωσαν 7 πύρινη στήλη και ένα χέρι βγήκε ασώματο και έλεγε στους φύλαγε καρτέρι και τους ξέφτισε σαν να ήταν από γνέμα. Και τα ξωτικά και οι πειρασμοί από τη νυχτιά και από τον Άδη ξαπολύθηκαν και ζούσανε με τον άνθρωπο νομάδι. Κι εγώ μέσα στο τρικύμισμα και στη χλαλοή του κόσμου, άμαθος από πατέρα και άγνωρος από μητέρα και από κάθε χάιδιο ασκλάβωτος, έστεκα σαν κορφοβλάσταρο δέντρου ακλάδευτου και αγέραστου και άκαρπου βαρίσιου του δέντρου. Καβαλάρης γυμνοπόδαρος, μαύρης μούλας πεισματάρας, μόνος μάντευα το είναι μου, μήτε που άλλος θα το μάντευε κανείς, να τη λύγει φόρεμα το είναι μου, φόρεμα που το είχαν πλέξει από τις δροσοσταλίδες του Ροδόφυλλου τα χέρια μιας αυγής. Μαύρη μούλα, εσένα δε σε μοίρανε του πατέρα σου η αρχόντισα η μοίρα με το όμορφο λεβέντικο κορμί. Και απ' τη μάνα μου την καταφρονεμένη τη γαλήνη μου είπες δεν την πήρα και του δούλου δούλα εγώ δεν είμαι. Το γνωρίζω, μαύρη μούλα μου είσαι εσύ. Από μάνα και από κύρι πήρες και ξεδιάλεξες και χώνεψες 2 μοίρες και έκαμες εσύ το ριζικό σου και αν η κυματόχαρη δεν είσαι και η λεβέντικιά δεν είσαι εσύ και αν δεν είσαι η σκλάβα, η σκευρωμένη και η δουλεύτρα που στοχάζεται και υπομένη. Η όμορφια σε σένα γνώμη έχει γεννή. Και αν ποτέ σου εσύ δεν είπες όχι, από πείσμα δεν το είπες, όχι από μια νήμερην υπακοή, δυνατή από βούληση σε εσύ, πάντα εμπρός και πάντα ίδια, σε ποτάμια, σε λογκάρια, σε ρουμάνια, στην κλεισούρα, στην ερμιά, στη ρούγα και στα πολυθόρυβα λιμάνια. Και το στέρεο θα ξύζει πάτημά σου την ανάλαφρη αερόχαρη φτερούγα και αν γεντήσω σε να κατεβείς ίσα προς τα τάρταρα της γης προς τα τάρταρα το δρόμο σου θα πάρεις και το βήμα σου να τρέμει δεν θα νιώθω και αν τρελό ξυπνήσω εντός μου πόθο για ταξίδι ουρανοπόρο προς τα στέρια θα υψωθώ με σένα πάλι και η γερή περπατησιά σου θα μου γίνει πέταμα στα ύψη εκείνη και θα ειδώσε σαν το φτεροφόρο τάλογο του μάγου και του κράλι μαύρη αντάρτισα και αλίγιστη μούλα πεισματάρα στήρα σύ και εγώ τα 2 μια μοίρα.
και τα χέρια να ταράζοντας τον καπεταναίο άρματα και ανεμίζοντας την κόμη του στρατιώτη Φλάμπουρο σαν να ξεκινούσα εγώ ήμουνα για μακριούς πολέμους πάντα και για κονταροχτυπήματα. Και όπου ξάνηγα στο δρόμο μου θόλους πιο ψηλούς και πιο δασούς από ταιριασμένες καστανιές και από αγκαλιασμένες λεύκες έσπροχνα τη μούλα μου και στη ράχη της ολόρθος καβαλάρης διάβανα από κάτω κι άγγιζα τους ψηλούς και δασούς θόλους και ύψωνα τα χέρια και ύστερα μπρος τραβώντας ή γυρνώντας πάντα είχα στα χέρια μου φύλλα και χλωρόκλαδα. Κι όπου μου έφραζε το δρόμο ποταμός κατεβαστός, αψηφώντας την ορμή του, καβαλάρης, κοίταζα να πρωτανοίξω στα νερά, στα ρέματά του, γρήγορο ένα μονοπάτι που θα ζούσε τόσο μόνο όσο και το διάβα μου. Και ήμουν τότε περατάρης, καβαλάρης, κάποιο σκάλισμα της πέτρας από κάποια αρχαία λείψανα, άτυχε άνθρωπος, μια σάρκα που ξεχώρισε από την πέτρα και που πήρε ψυχή και έφυγε. Και σαν να ήταν όλο σε λαούς λογισμών, καημών και πόθων, αυτοκράτορας ο νους μου για κορώνα του φορώντας την κορώνα όλης της πλάσης. Ούτε σπίτια ούτε καλύβια δε σου πόδισαν ποτέ, δε σου κάρφωσαν το δρόμο τον παντοτινό, τον ανεμπόδιστο, γύφτε ατέριαστε λαέ. Τη στεριά στα τρεχαντήρια, να τα δάμα στα μουλάρια, τα άρμενά τους είναι τα τσαντήρια, να παλάτια, ιδέες ναοί. Σ' ένα παίξιμο ματιών εδώ και εκεί χτίζονται και υψώνονται και πάνε και γκρεμίζονται όπως πάνε ύστερα από το χτίσμα και από τον υψωμό όσα πλάθει ο λογισμός μας κάτω εδώ. Και δεν είναι ο γύφτος του σπιτιού ραγιάς και το σπίτι έχει φτερούγια σαν εμάς και το σπίτι ακολουθάει και είναι αυτό πιστό στον αφέντη, όχι εκείνος προς αυτό. Και εγώ λέω σε εσάς ανάμεσα στους ξεχωριστούς ξεχωριστός, ούτε σπίτια ούτε καλύβια ούτε τσαντήρια, στο μεγάλο αφεντοπάλατο της πλάσης μια μονάκριβη σκεπή μου, ο ουρανός. Και μου φτάνει για ξενύχτη κάποιου αρχαίου δεντρού κουφάλα, πάντα φτάνει ο τείχος κάποιου βράχου για να αποκουμπήσω την πυλάλα της ζωής μου μια στιγμή. Και ένα χάλασμα μου φτάνει για να γύρω χρυσοπλέκοντας των ονείρων το στεφάνι, και μια γούβαλο βαθιά σκαυτή στη γη, και μια γούβα είναι αρκετή για να πέσω και ύπνο ναύρο και δροσούλα ή ζεστασιά, και να ειδώ την όψη της αυγής με μια θεία να φροντισιά, και να τρανω χαιρετήσω καλοκαίρια μεσημέρια ζίζικας τραγουδιστής. Κι εγώ μέσα στο τριγύμισμα και στη χλαλοή του κόσμου κάτι γνώριζα που αρπάζοντας με ξεχώριζε και με είχεν από πάνω από το τριγύμισμα και από τη χλαλοή του κόσμου. Δούλεμα δεν ήταν φτερού και χεριού δεν ήταν ανασήκωμα και δεν ήταν πύργος ή κορφή. Άλλη σκάλα και άλλο ανέβασμα και ήτανε τα ύψη αλλού και ήτανε σαν αξεδιάλυτο ύπνο αξύπνητου χρυσόνυρο που ποτέ δεν πάτησε στη γη, ποχι αλλού από πέρα την πηγή και που απλώνεται ανεβαίνοντας όλο πέρα και όλο πέρα ώσπου νέο στοιχείο γίνεται κάτι σαν εθέρας του εθέρα. Κι έτσι στα πανάλαφρα, στα πανύψηλα έτσι εγώ ήμουν μέσα στους ξεχωριστούς ο ξεχωριστός εγώ ήμουν όλα μέσα μου τα νιάτα και όλα τα γεράματα και τους σπόρους και τις μήτρες κλειώντας αξεχώριστα.